Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα δεν έχει ούτε προλόγους ούτε τίποτα, πάμε κατευθείαν στο ψητό. Μετά από υπεράνθρωπες προσπάθειες εντός εισαγωγικών, το DJI Lito X1 ήρθε στο κανάλι. Σε αυτό εδώ το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το dronehouse.gr για την χορηγία του DJI Lito X1. Μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα dronehouse.gr για να δείτε όλα τα τελευταία προϊόντα της DJI διαθέσιμα σε stock για άμεση παραλαβή από το φυσικό κατάστημα, αλλά και παραγγελία απευθείας από την ιστοσελίδα. Στο dronehouse.gr είναι πλέον εξειδικευμένοι στα προϊόντα της DJI και όχι μόνο, και γι' αυτό σε περίπτωση που έχετε οποιαδήποτε ερώτηση για stock ή άλλα τέτοια πράγματα, μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί τους. Επίσης αναλαμβάνουν να κάνουν και τη σχετική διαδικασία σε περίπτωση που το drone σας χρειάζεται service επίσημο της DJI. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε το βίντεο και να προχωρήσουμε στο unboxing του DJI Lito X1. Τελικά έλεγα να μην προχωρήσω στην αγορά του combo με το RC2, αλλά τελικά πήρα με το RC2 και τώρα έχω χάσει το λογαριασμό πόσα RC2 έχω. Αυτό το πράγμα κάποια στιγμή πρέπει να λυθεί με την DJI, δεν ξέρω πώς θα το κάνουν, αλλά παιδιά έχουμε γεμίσει κυριολεκτικά χειριστήρια. Είτε νητρία είτε RC2. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Το κουτάκι είναι μικρό, γιατί είναι μικρό και το drone, όπως είπαμε είναι ένα drone mini κάτω από 250 γραμμάρια και απευθύνεται σε αρχάριους. Επίσης να αναφέρω ότι η σειρά Lito, θα τη λέμε έτσι καλύτερα, αποτελείται από το DJI Lito 1 και το Lito X1. Το Lito 1 έχει λίγο κατώτερη κάμερα και έχει και κάποιες διαφορές με το σύστημα αποφυγής εμποδίων. Το Lito X1 έχει λίγο καλύτερη κάμερα και έχει και LiDAR 360 κτλ. Βασικά το Lito X1 έχει πανομοιότυπη κάμερα με το Flip, η οποία κάμερα το Flip είναι πάρα πολύ καλή και το έχουμε δει και στα βίντεο του καναλιού. Το άλλο που θα ήθελα να αναφέρω πριν ξεκινήσω να ξετυλίγω εδώ πέρα και να ανοίγουμε το κουτί, είναι ότι το Lito X1 έρχεται και σε έκδοση Fly More Combo με RC2 και μεγάλες μπαταρίες, παιδιά. Που σημαίνει ότι είναι C1 το drone, αλλά έχετε μεγάλες μπαταρίες οι οποίες κρατάνε πολύ περισσότερο χρόνο. Η συγκεκριμένη έκδοση είναι η Ultra Light κάτω από 250 γραμμάρια, άρα C0. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτί και να βγάλουμε από μέσα τη θικούλα, η οποία, για να δούμε, είναι το κουτί, δεν έχει κάτι άλλο μέσα, οπότε βάλαμε στην άκρη το κουτί. Η θικούλα, παιδιά, είναι μικρογραφία, πραγματικά όμως μικρογραφία, της θήκης πιανού, του Mini 4 Pro. Ναι, παιδιά, είναι μικρογραφία της θήκης του Mini 4 Pro. Γιατί του Mini 5 Pro είναι λίγο διαφορετική, να σας τη δείξω. Όπως βλέπετε είναι τετραγωνισμένη, ενώ του Mini 4 Pro ήταν έτσι ακριβώς, αλλά αυτή εδώ του Lito X1 και Lito 1 βέβαια είναι πιο μικρή. Μικρογραφία λοιπόν. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Μ' αρέσει που είναι μικρή, γιατί αυτό σημαίνει ότι μπορούμε εύκολα να το κουβαλάμε. Έχουμε το DJI RC2, το αφήνω στην άκρη, το έχουμε δει 100 φορές, τέλος πάντων. Έχουμε τις μπαταρίες, μέσα από ό,τι βλέπω εδώ δεν έχουμε κάτι άλλο. Έχουμε το Lito X1, το οποίο είναι αυτό εδώ, ωραίο μέγεθος. Απάνω έχουμε τα διάφορα αξεσουάρ με έλικες, κατσαβιδάκι για να αλλάζουμε και φυσικά τις οδηγίες. Έχει αρκετούς έλικες, παιδιά, πραγματικά. Κοιτάξτε πόσους έχει, έχει πάρα πολλά, οπότε νομίζω δεν τίθεται θέμα. Και το κατσαβιδάκι βέβαια για να αλλάζουμε τους έλικες, γιατί είναι με βιδούλα. Πάμε να κλείσουμε εδώ και σιγά σιγά, δεν έχει κάτι άλλο εδώ, έτσι, όχι, και σιγά σιγά πάμε να δούμε λίγο τα πράγματα που έχει μέσα και φυσικά να δούμε αυτό που μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα, που είναι το DJI Lito X1. Πρώτα, παιδιά, θα πάω στις μπαταρίες, γιατί θέλω πραγματικά να δω, αν και από ό,τι διάβασα δεν είναι συμβατές με τα άλλα mini, γιατί θα είναι μια κατηγορία μόνο του. Από ό,τι βλέπω οι μπαταρίες είναι πολύ παρόμοιες, τουλάχιστον με το μάτι. Για να φέρω μία από το Mini 5 Pro. Αυτή είναι η Plus του Mini 5 Pro και είναι πολύ παρόμοιες, αλλά έχει εδώ ένα δοντάκι παραπάνω αυτή. Τα αυτάκια, ρε παιδιά, οι ίδιες είναι. Οι διαφορές τους πρέπει να είναι ελάχιστες. Ελάχιστες, για να δω. Εδώ. Βλέπετε εσείς, αυτή είναι του Lito X1 και Lito 1 βέβαια, και αυτή είναι η Battery Plus του Mini 5 Pro. Βλέπετε εσείς κάποια διαφορά?
Εγώ έτσι όπως τις βλέπω κάποιες διαφορές στις γωνίες, αλλά γενικότερα δεν βλέπω διαφορά. Καλά, θα το δοκιμάσουμε, αν και δεν νομίζω να λειτουργούν, από άποψη ότι η DJI θα έχει κλειδώσει το firmware για να μην δουλεύουν οι μπαταρίες μεταξύ των μοντέλων. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Ο φορτιστής εδώ, η βάση μάλλον η φόρτισης, είναι πολύ ωραία με τις μπαταρίες, 3 μπαταρίες μέσα. Η μία μπαταρία είναι πάνω στο drone. Φυσικά ο φορτιστής δεν εμπεριέχεται. Αυτό τι είναι? Micro SD λέει απ' έξω. Έχουν βάλει ντουλαπάκι για να βάζεις μνήμες εδώ, παιδιά. Micro SD μνήμες και καλά ντουλαπάκι. Οκ, εντάξει, γιατί όχι. Και από εδώ φορτίζουμε, όπως είπαμε, φορτιστή δεν έχει, πρέπει να έχετε εσείς πάνω από 60-65 W για να έχετε την γρήγορη φόρτιση, το fast charge που λέμε. Πάμε παραπέρα. Βάζουμε στην άκρη τον φορτιστή. Τώρα το RC2, τι να το δείξω, θα το δείξουμε στον αναλυτικό οδηγό που θα κάνουμε. Είναι το γνωστό RC2, δεν έχει καμία διαφορά. Έτσι λοιπόν πάμε να δείξουμε αυτό που περιμένουμε όλοι και είναι το DJI Lito X1. Ωραίο, πολύ ωραίο. Δεν έχει να του κρατάει τους έλικες. Αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, κάτσε να βάλω λίγο. Αυτό το πράγμα, π.χ. το Mini 5 Pro έχει, ξέρετε, που προστατεύει το gimbal και κρατάει και τους έλικες πάνω κάτω. Αυτό το πράγμα να μην το κάνουν σε όλα τα drone είναι πραγματικά ενοχλητικό. Τώρα θα πρέπει να βρούμε third party που να κρατάει τους έλικες. Εδώ είναι ο LiDAR. Ή δεν ξέρω αν είναι ο LiDAR, πάντως είναι αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Και να το ανοίξουμε σιγά σιγά. Πρέπει να ανοίξουμε, να βγάλουμε αυτό το χαρτάκι και όπως βλέπετε οι έλικες είναι, ωραίο. Ωραίο, έχει ωραία αίσθηση. Είναι πιο ομαλό από τα άλλα. Λοιπόν, μάλλον έχει σύστημα να ανοίγει αυτόματα με τα πόδια, γιατί είδα ότι όταν άνοιξε τα πόδια έκανε η μπαταρία λαμπάκι. Πίσω μπαίνει η μπαταρία. Και εγώ, παιδιά, επειδή με τρώει, επί τόπου θα φέρω το Mini 5 να τη δοκιμάσω, να δω αν μπαίνει τουλάχιστον. Για να δούμε προσεκτικά, να μην κάνουμε και καμιά ζημιά. Για να δούμε. Όχι, παιδιά, δεν μπαίνει. Έχουν κάνει τόσες αλλαγές, έχουν μία καμπύλη εδώ στο πλάι και έτσι δεν μπαίνει. Άρα απαντήσαμε και στο ερώτημα, οι μπαταρίες του Lito, της σειράς Lito, δεν είναι συμβατές με τη σειρά Mini. Μάλιστα, οκ. Η μπαταρία μπαίνει πίσω εδώ, φόρτιση κάποιος αν δεν πάρει το Flymore Combo, SD κάρτα να βάλουμε και μ' αρέσει το Gimbal Protector, είναι αρκετά σφιχτό και έχουμε μέσα, έχει και κάποιες σιλικόνες για να κρατάει και είναι η κάμερα, βασικά είναι η κάμερα του Flip. Τώρα το gimbal, από ό,τι βλέπω, το LiDAR, παιδιά, είναι εδώ μπροστά. Εδώ μπροστά είναι το LiDAR και ίσως έχει και από πίσω, είναι αυτό που βοηθάει, δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε. Τώρα, να, και το label, το C0 εδώ πέρα, είναι λίγο πιο κουρμπαριστό από κάτω για να φέρω το Mini 5 να το συγκρίνουμε σε μέγεθος. Βλέπετε αυτό που σας έλεγα, το Mini 5 Pro έχει αυτό το gimbal protector που κρατάει και τους έλικες και είναι κάτι έτσι πολύ βολικό. Παιδιά, εμένα μου φαίνεται ότι το Mini 5 είναι πιο ελαφρύ από το Lito, σαν να φαίνεται πιο στιβαρό το Lito για κάποιο λόγο σε σχέση με το Mini 5 Pro. Για να το ανοίξουμε λίγο και να το συγκρίνουμε. Έχουμε, είναι δύο mini drone. Σίγουρα το σώμα του Mini 5 Pro είναι λίγο πιο φαρδί, ανοιχτό θα έλεγα. Και βέβαια η μεγάλη διαφορά των δύο drone είναι η κάμερα, όπου στο Mini 5 Pro έχουμε μία ίντσα, ενώ στο Lito έχουμε μικρότερο αισθητήρα κάμερας. Μάλιστα, αυτό είναι το DJI Lito X1, ένα drone για αρχάριους, αλλά εγώ το βλέπω πολλά υποσχόμενο γιατί είναι πολύ σταθερό, έτσι το νιώθω στο χέρι μου, πολύ σταθερό και πολύ ωραίο κατασκευαστικά. Γενικώς τα πλαστικά του φαίνονται ότι είναι γερά. Σε σχέση με το Mini 5 Pro που το είχαμε πει αυτό βέβαια όταν το είχαμε κάνει και unboxing, που τα πλαστικά του τα νιώθεις λίγο ότι είναι πολύ λεπτά και βασικά είναι λεπτά. Πολύ ωραία, αυτό ήταν το DJI Lito X1. Από εδώ και πέρα γνωρίζετε πώς πηγαίνει η όλη κατάσταση. Θα έρχονται βίντεο, θα έρθουν δοκιμές, θα τα δείξουμε όλα για αυτό το καινούργιο μικρό της DJI και φυσικά θα έχουμε και αναλυτικό οδηγό για αρχάριους κτλ. Όπως κάνουμε σε κάθε drone που δείχνουμε.
Οπότε μείνετε συντονισμένοι, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!